Πώς επέρασα στη ζέστη, επάει χαρά μέσα. Στο καμίνι μέσα, καμίνι. Και να πάω να, πορεί, να έχω πιστά και να πορείς όκτωρα πάνω να βάλω κεφαλή. Μια, εγώ γρή κεφαλή. Να σταθεί. Για να σταθεί με τα μαλλιά συνέχεια. Για να σταθεί στο σαλόνι μου. Ναι, δεν γλιτώνω. Δεν γίνεται. Μέσα. Μόνο από κάτω πονεύω. Ναι. Πάρε με από και είναι μια μουρδιά. Δεν θέλω μόνο τίποτα. Δεν θυμάστε άλλο τέτοιο καύσωνα, δεν θυμάστε. Γιατί... Ναι, πολλού παιδί μου, κάθε χρόνο. Αυτό γιατί σα φάνηκε τόσο βαρύ αυτή τη φορά. Είναι παιδί μου βαρετό. Είναι βαρετό. Είτε φέτο, είτε πέρσι, είτε τα χρόνια. Ναι. Πάντα έτσι ήταν. Κάνει κάποιο. Αλλά άκουγα να δει πώ είχαμε τρία παιδιά από πάνω, από παιδάκια να σταθεί. Δεν προλαβαίνει. Δεν θα βγάζει τη βραδιά από τη ζέστη. Πώς ζήσουμε με τρία παιδιά πάνω, από πάνω. Ναι. Εδώ να σας αποκλείτε. Την ώρα που θα ανοίξει την πόρτα, να ανοίξει μια χαραμάδα, να μπει, έρχεται η ζέστη σε παιδί. Τώρα έχουν όλοι air-condition όμως, air-condition έχουν. Μα μέχρι να πάρω το ανοίξει, να δω να τι απαιτείται. Ο χρόνος. Και θέλω από την ώρα που είναι αυτά κρυμμένα, να ανοίξουν. Μόνο μας που χαλάσαν εδώ και θα έρθει αύριο. Ο τεχνικός, ο ψυχτικός. Ναι. Πήγε ο γιος τον γύρευε σήμερα, λέει αύριο θα έρθει. Μα δεν κάνουν τα κοπέλια που έχουν χωρίς σποτσονά. Δεν κάνουν τα κοπέλια χωρίς κορδίσιο. Δεν ζεις. Δεν ζεις απάνω. Ο Θεός να μην το κάνει. Εγώ θα βάλω. Θα βάλω και εγώ, μα δεν το πω θα το βάλω. Μα δεν ζεις με χωρίς αυτά. Καλά, μια φορά πώς ζούσετε. Δεν σου λέω τρία παιδιά έκαμα πάνω, γέρες, βαρέματα και τέτοια. Εννοείς πράγματα. Εννοείς το σπίτι γίνανε όλα αυτά, μέσα στο σπίτι γίνανε όλα αυτά τα τρία παιδιά. Καίγονται και ξυπόλυτοι είμαι όλη τη μέρα. Από κάτω στα πλακάτια είναι δροσερά και καλά. Από πάνω, μέσα στο σπίτι να πατήσεις, πατήσεις ξυπόλυτοι, δεν δέχεσαι τη ζέστη. Από την Πέμπτη λέει έρχεται χειρότερος καύσωνας. Ο Θεός να μας δώσει δύναμη. Μοναδικά είναι η νύχτα. Καλό βράδυ. Ο βοηθός και περαστικά σε όλο τον κόσμο. Και να καλωσορίσει ο κόσμος από τα καλωσορίσει. Πάρε μόνο την εσένα να τσι. Δεν θέλω μόνο με το μαχαίρι θα την κόψεις. Να γεια, με το μαχαίρι.